πυρετών, ναι. Νόμιζα πως αποχώρησε, ενώ δεν έφυγε αυτός ο δεν κάνω λάθος, έμεινε εκεί. Τι έγινε. Ναι. Πριν από λίγες μέρες, όταν χώρισε ο Γιώργος Γιάνγκας και η Φέη Σκορδά και σχολίαζε η Κωνσταντίνα Ευρυπίδου μαζί με όλους τους συνεργάτες της στην εκπομπή το χωρισμό, ο Νικόλας Ιωαννίδης είπε κάτι το οποίο προκάλεσε μεγάλη αναστάτωση. Πάμε να δούμε το βίντεο για να δούμε να σας πω τη συνέχεια το τι είχε συμβεί. Σύμφωνα πάντως με έναν στενό φίλο της Σάσα Σταμάτη, ο οποίος μίλησε σε κυπριακή εκπομπή τη Δευτέρα, μία μέρα μετά την ανακοίνωση του διαζυγίου, αποκάλυψε στον τηλεοπτικό αέρα πως η ίδια η Σάσα Σταμάτη του είχε εκμυστηρευτεί εδώ και ένα μήνα πως Γιώργος Γιάνγκας και Φέη Σκορδά είναι χωρισμένοι. Δεν σας το είπα πριν ένα μήνα όμως, ότι το ήξερα. Το είχα πει ότι το ήξερα, ότι ήταν ήδη χωρισμένοι. Θα σου πω. Το είπε η Σάσα. Αλήθεια. Ναι, το ήξερε. Ότι πάνε για διαζύγιο. Μάλιστα. Ναι, είναι αυτό το θέμα που έγινε και ψιλοχαμός μέσα στο διαδίκτυο. Τα διάβασα λίγο πολύ. Εντάξει, δεν ξέρω ακριβώς τι έγινε, αλλά. Λίγες μέρες αργότερα και συγκεκριμένα το Σαββατοκύριακο το πήρε ελληνική εκπομπή ο Νίκος Κουστιώτης. Νίκος είναι το όνομα του, Ναι, είναι και εγώ άρρωστο παιδιά σήμερα. Έκανε Νικολάου, την Κυριάκου, την Νίκο, τη Βέγγια. Μπορώ να το λέμε μου πίνω τσάι συνέχεια. Εντάξει Κωνσταντίνο μου, συνέχεια. Και έπαιξε αυτό το ρεπορτάζ ότι και στενός φίλος της η Σάσα Σταμάτη το αποκάλυψε σε στενό της φίλο ότι ένα μήνα πριν είχαν χωρίσει. Βλέποντας το αυτό η Σάσα Σταμάτη πήρε κατευθείαν τον δικηγόρο της, υποστηρίζοντας ότι δεν γνωρίζει τον Νικόλα Ιωαννίδη, ούτε το έχει πει ποτέ κάτι τέτοιο. Δεν έχει συστηθεί ποτέ, θέλεις να πεις. Ναι, με αποτέλεσμα λίγο αργότερα, χτες το απόγευμα συγκεκριμένα, ο Νικόλας Ιωαννίδης να κάνει την εξής ανάρτηση στο διαδίκτυο, στον προσωπικό του λογαριασμό στο Facebook. Επειδή στη ζωή μου έμαθα να έρχομαι αντιμέτωπος με τα λάθη μου και να ζητάω συγγνώμη, αυτό θα κάνω και σήμερα. Σε σχέση με 7/11/2016, δημόσια τηλεοπτική δήλωσή μου ότι η κυρία Σάσα Σταμάτη δήθεν μου είχε αποκαλύψει προμηνώς πως ο Γιώργος Γιάνγκας και Φέη Σκορδά πάνε για διαζύγιο, επιθυμώ να ανακαλέσω αυτήν ως απολύτως ανακριβή. Δεν γνωρίζω προσωπικώς την κυρία Σάσα Σταμάτη και ουδέποτε σχετική επικοινωνία διεμήφθη μεταξύ μας για το θέμα αυτό, ούτε μου αποκάλυψε κάποια σχετική πληροφορία, εξού και τη ζητάω απολογούμενος δημοσίως συγγνώμη για οποιοδήποτε τυχόν ταλαιπωρία της προκάλεσα. Πάρα πολλοί κόσμος... δημόσια προς τη Σάσα Σταμάτη. Πάρα πολλοί κόσμος, αλλά και εμείς διαβάζοντας αυτό που έχει συμβεί... Απορρίσαμε γιατί ο Νικόλας είναι ένας άνθρωπος που δεν είχε ανάγκη να πει αυτό το πράγμα. Είναι ένας άνθρωπος που έχει... Ειδικά δεν ισχύει κιόλας. Ναι, ειδικά δεν ισχύει ακριβώς. Μας έκανε τεράστια εντύπωση το τι έχει συμβεί και γιατί είπε ότι του είπε η Σάσα Σταμάτη. Δεν είπε και κάτι το οποίο ήταν τόσο συγκλονιστικό που θα του έδινε μεγάλο push. Ναι. Το ότι είπε ότι πριν ένα μήνα... Ο Νικόλας με τη Σάσα γνωρίζονται... είναι φίλοι, ρε παιδί μου. Δεν γνωρίζω εγώ, αλλά αυτό που γράφει ο Νικόλας Ιωαννίδης είναι ότι δεν την γνωρίζει προσωπικά. Δεν έχουν μιλήσει ποτέ. Μου κάνει εντύπωση όμως γιατί να πει ψέματα. Δεν είναι έτσι άτομο. Η ανακοίνωση που έδωσε είναι από δικηγόρο, φαντάζομαι. Είναι φαντάζομαι οδηγία που του έδωσε ο δικηγόρος στη Σάσα Σταμάτη, ότι αυτό θα πεις. Ναι, εννοώ και από το δικηγόρο του ίδιου. Ο δικηγόρος του, φαντάζομαι, τον Νικόλα Ιωαννίδη, πρέπει να του είπε πώς να απολογηθεί ακριβώς, γιατί είναι πολύ συγκεκριμένο έτσι που γράφονται κάποια πράγματα. Πιστεύω ότι αυτό είναι η δήλωση που του είπε να κάνει ο δικηγόρος της Σάσα Σταμάτη. Έδωσε οδηγίες. Αντιλαμβάνεστε ότι προφανώς έχει δημιουργήσει τεράστιο πρόβλημα. Έχει δημιουργήσει τεράστιο πρόβλημα στη σχέση Σάσα Σταμάτη και του ζευγαριού Γιάνγκα Σκορδά. Είναι και πολύ καλή και γι' αυτό ήθελαν να αποκαταστήσουν την αλήθεια. Είναι στην εκπομπή της Φέη Σκορδά η Σάσα Σταμάτη. Και έχουν και πολύ καλή σχέση εκτός. Ακριβώς. Αυτό που σας είπα είναι ότι μας κάνει τεράστια εντύπωση το τι έχει συμβεί. Ο Νικόλας είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι επαγγελματίας, είναι πάρα πολύ καλός στη δουλειά του, από τους καλύτερους, αν όχι στην κορυφή των στιλίστων της Κύπρου. Μήπως συμβαίνει κάτι άλλο? Γιατί είναι περίεργο αυτό το πράγμα. Μήπως κάπου αλλού μπορεί να υπόθηκε, μήπως. Τι να συμβαίνει δηλαδή, δεν καταλαβαίνω. Δεν ξέρω, μου φαίνεται περίεργο ένας άνθρωπος όπως του τύπου να υπόθηκε όντως και μετά του είπε Σάσα. Να υπόθηκε και να... Όχι, δεν το πιστεύω ότι του είπε η Σάσα, γιατί ο τρόπος που γράφτηκε η ανακοίνωση
είναι ξεκάθαρο ότι δεν έχουμε γνωρίσει ποτέ. Παιδιά, να σας πω κάτι. Ο Νικόλας Ιωαννίδης είναι και πολύ καλός φίλος, είναι και πολύ καλός συνεργάτης γενικότερα σε εμάς, αλλά τώρα όταν σου πει κάποιος ένα μυστικό ή σου πει κάτι, ρε παιδί μου, υπάρχει μια φήμη, υπάρχει κάτι, ξέρω εγώ, έρθει ο Κωνσταντίνος τώρα και μου πει, ξέρω εγώ, Γιώργος, ξέρεις, τον άλλο μήνα θα χωρίσει γιατί έχει προβλήματα ή ξέρω εγώ, τον άλλο μήνα θα παντρευτεί. Εννοείται όταν είναι κάτι μυστικό, δεν πρέπει να το μεταφέρουμε, ούτε να το πούμε, έτσι. Να το ένα τέτοιο μυστέριο. Όπως το διαζύγιο Γιώργου μπορεί να μην, να σας πω κάτι, πέρασε ο καιρός που στην Ελλάδα δεν μας υπολόγιζαν όσο αφορά τις τηλεοπτικές εκπομπές. Το παραμικρό το κάνουν θέμα. Ίσως δεν σκέφτηκε ότι... δεν σκέφτηκε σίγουρα ότι θα γινόταν αυτός όλος ο τόρος. Σίγουρα. Και μου έκανε εντύπωση ότι θυμάμαι όταν το είπε, είχα δει δύο-τρία site κυπριακά που το είχαν βάλει. Δεν δόθηκε μεγάλη έμφαση, αλλά από τη στιγμή που άρχισαν οι ελληνικές εκπομπές να το παίζουν, αντιλαμβάνεστε το πόσο μεγάλη έκταση έχει πάρει. Τι να πεις, βρε παιδί μου, εντάξει, καμιά φορά το παθαίνουμε όλοι. Μπορεί να ανοίξουμε το στόμα μας, να πούμε κάτι και μετά να πούμε τι είπα, αλλά πλέον τα λόγια μένουν. Δηλαδή, ό,τι και να πεις, τα λόγια μένουν. Δεν μπορείς πλέον να διορθώσεις τα πράγματα εύκολα. Ένας από τους λόγους που μας προκαλεί μεγάλη εντύπωση είναι ότι μπορούσε να πει μου είπαν οι συνεργάτες του ζευγαριού. Εκεί δεν υπάρχει κάτι μηνύσιμο. Εγώ αν θα το έλεγα αυτό το πράγμα, δεν θα έλεγα βρε παιδί μου, μου είπαν ή μου είπε. Ακριβώς. Φήμη, ξέρω εγώ, φήμες, ακούγεται αυτό το πράγμα. Ήταν πολύ συγκεκριμένο. Ακουγόταν αυτό το πράγμα. Δεν χρειάζεται να μπαίνουν άτομα μέσα στη συζήτηση, καταλαβαίνεις. Πάντως όντως το γνώριζε. Αυτό είναι αλήθεια ότι όντως το γνώριζε και το είχε πει. Ναι, το είχε μπει, ναι. Και έμπλεξε τώρα ο Νικόλας Ιωαννίδης. Εντάξει, νομίζω ότι τώρα ξεκαθάρισε λίγο με αυτό σίγουρα, που είπε. Με την απολογία του σίγουρα. Ευχόμαστε έτσι να καταλαγιάσουν τα πράγματα και να μην υπάρχει συνέχεια. Λοιπόν, πάμε Κωνσταντίνο μου τώρα. Να πάμε να δούμε... Συνέχεια.